Συνεχίζουμε την εκπομπή μας με μουσική, καθώς δεν υπάρχουν νεότερα για την ομάδα του Άρη, αφού βρισκόμαστε στα μέσα του καλοκαιριού. ΠΑΕ Άρης. Εισιτήρια διαρκείας 2008-2009. Βρισκόμαστε στα μέσα του καλοκαιριού και δεν υπάρχουν νέα για την ποδοσφαιρική ομάδα του Άρη που βρίσκεται για προετοιμασία στο εξωτερικό. Σ' αγαπώ και θα στο λέω, Αριολέο, λέω, δυνατά, πιο δυνατά, πιο δυνατά. Άρης. Αγάπη διαρκείας.